ελέησομες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπαμε. Κύριε Παντοκράτορ ο Θεός των Πατερών ημών δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γερασίμου. Δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατηχούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλητα αυτή, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητόρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάντε ευσεβώς κειμένων και απαντακού ορθοδόξων. Ιδεόμεθα και υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πασέπτων τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, του απεκδεχομένου το παρασού μέγα και πλούσιον Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα ανατεύομαι το Πατρί του Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Εύξεστε οι κατηχούμενοι το Κυρίο, οι πιστοί υπέρ των κατηχουμένων δεηθόμεν, είναι ο Κύριος αυτούς ελεήσει, κατηχήσει αυτούς τον λόγο της αληθείας, αποκαλύψει αυτής το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, ενώσει αυτούς τη Αγία αυτού καθολική και αποστολική Εκκλησία, σώσον, ελέησον, αντιλαβού και διαφύλαξον αυτούς ο Θεός της η χάριτη, κατηχούμενοι τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνατε. Και αυτοί συμδοξάζουν το πάντιμο και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσοι κατηχούμενοι προέλθετε, οι κατηχούμενοι προέλθετε, όσοι κατηχούμενοι προέλθετε, μη της των κατηχουμένων, όσοι πιστοί έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Σοφία. Ότι πρέπει εις πάσα δόξα τιμή και προσχήνηση στον Πατρί το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Σοφία. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, εσύ δόξα αναφέρνομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις
εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάντων ημών μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Της αρχιεροσύνης σου μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Της αρχιεροσύνης σου μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Glory for
εν την δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Υπέρ των πρωτεθέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ιστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Την ημέρον πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άγγελον ειρήνης πίστων οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων των ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων των ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνην τον κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετάνοια εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χριστιανά κατέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, με αυτούς και Ελλήνους και πάσα την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Δια των εκτελμών του μονογενού σου ιωμεθού ευλογητός εις την το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κρίνει πάση εν το πνεύματι σου. Αγαπήσομεν αλλήλους, είναι εν ομονία ομολογήσομεν.